ως πολιτικός χώρος, ο χώρος που έχει αντισταθεί όλα αυτά τα χρόνια από το δρόμο μέχρι και να έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή να είμαστε στα όρια της αυτοδυναμίας και τις επόμενες ημέρες μέχρι το τέλος της εκλογικής περίοδου, νομίζω ότι θα είμαστε το πρώτο κόμμα και με αυτοδυναμία. Λέμε στον ελληνικό λαό, μνημόνιο ή ΣΥΡΙΖΑ, υποταγή ή σκληρή διαπραγμάτευση. Αυτό πρέπει να διαλέξετε. Λιτότητα ή ανάπτυξη. Αυτοδύναμη Ελλάδα με αναπαραγωγική ανασυγκρότηση ή φτωχοποίηση με καινούριες μετακριμμένα email. Γι' αυτό λοιπόν εμείς ζητάμε πλήρη αυτοδυναμία στη Βουλή, ώστε να μπορέσουμε σε πρώτη φάση να σταματήσουμε την ανθρωπιστική κρίση και στη συνέχεια να μπορέσουμε να ανασυγκροτήσουμε τη χώρα. Είμαστε η δύναμη που θα το κάνει. Οι υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις έχουν δείξει τα δείγματα γραφής τους τώρα και 3 χρόνια και βλέπουμε ακριβώς πού έχουν φέρει το